Δεν υπάρχει άλλος Θεός εκτός από τον Αλλάχ και ο Μωάμεθ είναι ο προφήτης του. Η ομολογία της πίστης στο Ισλάμ, Σαχάντα. Κεφάλαιο 19. Μέρος 1. Η άνοδος των Αράβων. Οι Άραβες ήταν ένας λαός που ζούσε στην έρημο της Ανατολής, νομαδικός και χωρισμένος σε διάσπαρτες φυλές. Την εποχή των Ελλήνων του Μεγάλου Αλεξάνδρου και των Ρωμαίων δεν ήταν ενοποιημένος και συχνά φυλή με φυλή πολεμούσαν είτε μεταξύ τους είτε ως μισθοφόροι. Την χρονιά όμως που ο Ηράκλειος ξεκινούσε τους πολέμους του, αυτό θα άλλαζε. Ένας έμπορος από την αραβική πόλη Μέκα, ο Μωάμεθ, ίδρυσε μία νέα θρησκεία, το Ισλάμ. Στην αρχή, η νέα θρησκεία δεν είχε μεγάλη απήχηση και ο Μωάμεθ εκδιώχτηκε από την πόλη αυτή. Το 622 λοιπόν, ενώ ο Ηράκλειος εκστρατεύει στην Αρμενία, ο Μωάμεθ εγκαθίσταται στη Μεδίνα και η θρησκεία του Ισλάμ ανθίζει. Γρήγορα, η πόλη αυτή αναδεικνύεται σε κέντρο για τους Άραβες. Το γεγονός αυτό ονομάζεται Αιγύρα και είναι το πρώτο έτος του μουσουλμανικού ημερολογίου. Στην αρχή, τα εδάφη των Αράβων μουσουλμάνων ήταν περιορισμένα, όμως με κάθε νίκη τους η επικράτεια και η θρησκεία τους μεγάλωνε όλο και περισσότερο. Παρόλα αυτά, δεν ήταν ακόμη κάποιο σημαντικό κράτος. Οι Άραβες συνέχιζαν όμως τις εκστρατείες τους. Μαθημένοι σε σκληρή ζωή στην έρημο και με εμπειρία στον πόλεμο, άρχισαν να εξαπλώνονται όλο και περισσότερο. Χρόνο με το χρόνο, το κράτος τους μεγάλωνε. Δεν άργησαν να επεκταθούν σε όλη την Αραβική Χερσόνησο. Σαν περιοχή ήταν φτωχοί και ασήμαντοι και γι' αυτό δεν προσέλκυσαν την προσοχή των αυτοκρατοριών, οι οποίες ήταν απασχολημένες με τους μεταξύ τους πολέμους. Η επέλαση των Αράβων ήταν ασταμάτητη. Τελικά ήρθαν αντιμέτωποι με τις δύο μεγάλες αυτοκρατορίες, τους Πέρσες και τους Βυζαντινούς. Εισέβαλαν στο σημερινό Ιράκ, στη Συρία και στην Αίγυπτο. Οι δύο αυτοκρατορίες ήταν αποδυναμωμένες από τις συνεχείς συγκρούσεις. Είχαν μόλις υπογράψει ειρήνη μετά από 20 συνεχή χρόνια ενός καταστροφικού πολέμου. Δεν είχαν δυνάμεις να αντισταθούν σε έναν νέο, απροσδόκητο και αδυσόπιτο εχθρό, ούτε ιδιαίτερα ικανούς αυτοκράτορες. Η ένδοξη αυτοκρατορία των Περσών διαλύθηκε και κατακτήθηκε από τους Άραβες. Όσα εδάφη δεν έχασαν οι Βυζαντινοί από τους πολέμους με τους Πέρσες, τα έχασαν από τους Άραβες. Τα περισσότερα δεν θα τα επανακτούσαν ποτέ ξανά. Η άνοδος των Αράβων και του μουσουλμανικού κόσμου ήταν ασυγκράτητη. Μέσα σε λιγότερο από 40 χρόνια όλη η Ανατολή είχε κατακτηθεί. Οι παλαιές δυνάμεις έστεκαν ανήμπορες να τους αντιμετωπίσουν. Το Βυζάντιο πολεμούσε με νύχια και με δόντια. Οι Άραβες δεν ήταν ναυτικός λαός, καθώς ζούσαν στην έρημο. Όμως κατέκτησαν ναυτικούς λαούς, εκείνους που ζούσαν στα παράλια της Μεσογείου. Γρήγορα λοιπόν έφτιαξαν ένα αξιόμαχο ναυτικό και άρχισαν να απειλούν και στη θάλασσα. Κατέκτησαν την Κύπρο, την Ρόδο, την Κο, καθώς και την Κρήτη και άρχισαν επιδρομές στα παράλια της Μικράς Ασίας. Σκοπός τους ήταν να ανοίξουν δρόμο και να πολιορκήσουν την Κωνσταντινούπολη. Έχοντας κατακτήσει κάποια νησιά για ναυτικές βάσεις, εισέβαλαν στην Ανατολία και έφτασαν μέχρι τα περίχωρα της Κωνσταντινούπολης. Οι Βυζαντινοί τότε αντέδρασαν και τους απόθυσαν. Αυτή η επίθεση
καταχωρήθηκε ως η πρώτη πολιορκία της Κωνσταντινούπολης από τους Άραβες και διήρκησε 4 ολόκληρα χρόνια. Οι Βυζαντινοί σώθηκαν από έναν εμφύλιο πόλεμο ανάμεσα στους Άραβες, ο οποίος ξέσπασε αμέσως μετά. Για τα επόμενα χρόνια υπήρξε σχετική ειρήνη και οι Βυζαντινοί θα είχαν την ευκαιρία να ανασυγκροτηθούν. Αλλά πόσο θα διαρκούσε αυτή η ανάπαυλα, άραγε?